Πόσο απίθανο είναι να ξυπνήσεις και να δεις ένα γράμμα να πετάει. Ο Μάνος μόλις το έπαθε. «Ζήτα», αναρωτιέται. «Ποιες λέξεις αρχίζουν με ζήτα? Ας δούμε». Και μπαμ, μια ζεύρα τρέχει σαν άνεμος στις πεδιάδες, λευκή και μαύρη, θριαμβευτική. «Αχ, τι όμορφο», φωνάζει ο Μάνος. Και εκεί εμφανίζεται ένα ζαχαρωτό, ολοστρόγγυλο και χρωματιστό να μοιάζει με ουράνιο τόξο. Γλυκό και ζουμερό. Ο Μάνος αστράφτει από ενθουσιασμό. Αμέσως μετά, ένας ζωγράφος αρχίζει να σχεδιάζει έναν πίνακα που ξεχυλίζει από φαντασία και χρώματα. Και μην ξεχνάμε, μία μαγική ζώνη με αστέρια φωτίζει το δωμάτιο. «Το ζήτα είναι ζουζουνιάρικο και ζωντανό», φωνάζει με χαρά ο Μάνος. Αλλά περιμένετε, τι άλλο μπορεί να κρύβει το γράμμα ζήτα? Μήπως μια νέα περιπέτεια? Αν σας άρεσε αυτό το μαγικό ταξίδι, πατήστε like και εγγραφείτε στο κανάλι μας για περισσότερα γράμματα και απίθανες εκπλήξεις. Μείνετε συντονισμένοι στο Hippie Hippo.